Παρασκευή 26 Ιουνίου πραγματοποιήθηκε η 27η ημέρα υιοθεσίας της Pet City στην πλατεία Μακεδονία στο Γέρακα. Χαριτωμένα ζωάκια που αναζητούσαν το παντοτινό του σπίτι γνώρισαν μικρούς και μεγάλους, χαρίζοντας όμορφες στιγμές, παιχνίδια και πολλές αγκαλιές. Πόσο συχνά έρχεστε αντιμέτωποι με περιστατικά εγκατάλειψης ή βίας απέναντι στα ζώα? Εγκατάλειψης καθημερινά. Συνεχώς εγκαταλείπουν ζώα γιατί δεν στηρώνουν, δυστυχώς το θεωρούν κακό. Οπότε καθημερινά, αντί έστω να τους βοηθήσουμε να βρουν σπίτια ή το κυριότερο να στηρώσουν, τα πετάνε μέσα στα σκουπίδια, μέσα στις σακούλες όπως αυτά εδώ που υπολείπεται ένα ακόμα, 3 είναι. Αναγκαστικά ψάχνουμε εμείς μετά να βρούμε λύση. Τι σας φέρνει σήμερα εδώ στην 27η ημέρα υιοθεσίας Pet City? Είναι μια εξαιρετική εκδήλωση και είναι μια εκδήλωση που φέρνει κοντά τα ζώα συντροφιάς ως κατοικίδια με όλους εμάς. Φέρνει αυτό που θα φέρει και κάθε ένα πολίτη που θέλει να δει ή έχει ενδιαφέρον να υιοθετήσει ένα ζώο συντροφιάς. Τι θα θέλατε να κρατήσετε από τη σημερινή ημέρα υιοθεσίας της Pet City? Κρατάω αυτό το πολύ όμορφο χρώμα που υπάρχει, τα μικρά παιδιά που δίνουν τόσο πολύ μεγάλη αγάπη στα ζώα, που εκείνο που μπορώ να πω είναι ότι είναι μια πολύ όμορφη δράση που έδωσε χρώμα σήμερα στην πλατεία της πόλης μας. Kit δώρων για όσους υιοθέτησαν. Προσφορά της Pet Line και της Pet City με προϊόντα Kong και Everclean. Ευχαριστούμε όλους όσους βρέθηκαν κοντά μας και στήριξαν αυτή την ξεχωριστή δράση.